Σαν σήμερα 16 Μαΐου γεννήθηκαν Pierce Brosnan, Janet Jackson, Megan Fox. Ο Ιρλανδός ηθοποιός Pierce Brosnan έγινε παγκοσμίως γνωστός ως James Bond σε 4 ταινίες της σειράς. Εκτός από πράκτορας 007, έχει ξεχωρίσει και σε ρόλους όπως το Mamma Mia και το The Thomas Crown Affair. Η μικρότερη αδελφή του Michael, η Janet Jackson, είναι από τις πιο επιδραστικές τραγουδίστριες της pop, με δεκάδες επιτυχίες και πρωτοποριακά βιντεοκλίπ. Άφησε το στίγμα της στη μουσική βιομηχανία των τελευταίων δεκαετιών. Η εντυπωσιακή Megan Fox είναι η ηθοποιός που τράβηξε την προσοχή του κοινού από τις πρώτες της εμφανίσεις στις ταινίες Transformers και παραμένει σταθερά στο προσκήνιο με τη χαρακτηριστική της εμφάνιση και το ιδιαίτερο στυλ. Just hot.